θα πει εκείνοι που αφήσαν την πατρίδα τους. Εμείς ωστόσο δεν πήγαμε γιατί το θέλαμε ελεύθερα να διαλέξουμε μια άλλη γη, ούτε και σε μια άλλη χώρα. Μπήκαμε να μείνουμε για πάντα εκεί αν γινόταν. Εμείς φύγαμε στα κρύφα, μας κυνήγασαν, μας προγράψαν. Και η χώρα πώς μας δείχτηκε σπίτι δεν ήταν μια εξορία. Έτσι απομένουμε εδώ πέρα, ασυχάστοι όσο μπορούμε πιο κοντά στα σύνορα, προσμένοντας του γυρίσουμε τη μέρα, κάτω κοντά το παραμικρό σημάδι αλληλεγγύης. Στην άλλη όχθη, πνίγοντας με ερωτήσεις κάθε νεοφερμένο, χωρίς τίποτα να ξεχνάμε, τίποτα να παρνιόμαστε, χωρίς να συγχωράμε τίποτα από όσα έγιναν, τίποτα δεν συγχωράμε. Αν δεν μας ξεγελάει τούτη η τριγύρω σιωπή, ακούμε ήσαμε εδώ τα ουρλιαχτά που αντιλαλούν από τα στρατόπεδά τους. Εμείς οι ίδιοι μοιάζουμε των εγκλημάτων τους απόϊκους, που κατάφερε τα σύνορα να δρασκαλέσει ο καθένας μας περπατώντας μέσα στο πλήθος, με παπούτσια ξεσκισμένα. Μαρτυράει την ντροπή που την χώρα μας μολεύει, όμως κανένας μας δεν θα μείνει εδώ. Η τελευταία λέξη δεν επόθηκε ακόμα. Ευχαριστούμε.